παιδιά αυτά έχουν μια ανατροπή μέσα τους. Ξεκινήσανε σαν ευαίσθητα παιδιά, όχι σαν προβλήματα. Τα οποία πιάσανε με την κεραία τους μια δυσλειτουργία της οικογένειας και της κοινωνίας και την εκφράσανε. Μας πέφτει να το αξιοποιήσουμε. Μάλιστα. Αξιοποιήστε το εσείς για τη δουλειά σας, να το αξιοποιήσω εγώ για να γίνομαι καλύτερος παιδοψυχίατρος και καλύτερος πατέρας. Είναι το πρώτο βήμα και μετά είναι να τον πάω αυτόν στο πρόγραμμα της απεξάρτησης. Άρα, όταν οι γονείς διαπιστώνουν το θέμα, πρέπει να αλλάξει το ερώτημα. Το ερώτημα που βάλαμε και εμείς πριν και εμείς το απαντήσαμε χάρη της εκπομπής, αλλά δεν είναι λειτουργικό. Το τι φταίει ή το ποια είναι τα αίτια. Καταρχήν, δεν φταίει μόνο το τώρα. Πρέπει να φταίνε διεργασίες πολύ μακριές για να εκφραστεί σε χρήση, σε εξάρτηση ένα πρόβλημα. Η οικογένεια του παππού μου κτλ. Άρα, εκείνη την ώρα το ερώτημα δεν είναι τι φταίει ή τι να του κάνουμε. Ακούσατε τη μάνα στο βίντεο τι έλεγε. Τον πήγαινα στους ψυχολόγους και δεν του κάνανε τίποτα. Δεν καταφέρναν. Το ερώτημα δεν είναι ούτε τι φταίει, ούτε τι να του κάνουμε. Το ερώτημα, άμα το διαπιστώσουμε, είναι τι μας λέει αυτό, τι πρέπει να αλλάξουμε εμείς σαν οικογένεια και πιθανότατα και σαν κοινωνία. Ασφαλώς ζητάμε από την πολιτεία. Εγώ είπα ότι η πολιτεία και η κοινωνία πρέπει να επομιστεί το κόστος της αντιμετώπισης του προβλήματος και στο επίπεδο της πρόληψης και στο επίπεδο της θεραπείας και στο επίπεδο της υποκατάστασης και στο επίπεδο της επανένταξης. Αλλά είμαστε όλοι συμμέτοχοι. Δεν μπορούμε να ζητάμε μόνο από την πολιτεία. Και αυτός ο γονιός έχει ευθύνη. Εγώ έχω το θάρρος, επειδή δεν πρέπει πράγματι να χαϊδευόμαστε μεταξύ μας, να πω και στους γονείς που είναι απέναντί μου ότι ενώ τους εκτιμώ τόσο πολύ τώρα, σήμερα, γιατί κάνανε τον αγώνα. Χαίρομαι ακριβώς γιατί αναλάβανε τις ευθύνες τους. Και είχαν ευθύνες απέναντι στο πρόβλημα. Επομένως, όλοι έχουμε ευθύνες. Και αυτό προσπάθησα να σας πω και πριν, λέγοντας ότι εγώ ανησυχώ για το τι εγώ κάνω σήμερα με τα παιδιά μου. Ένα σημαντικό πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι όταν θα κάνετε τις εκπομπές σας τις άλλες 5, όπως και τη σημερινή για τα ναρκωτικά, να ψάχνετε πώς δεν θα πάτε στο ποια θέματα είναι. Ποια σάρικα που ακούω να λένε, ποια ανεβάζουν την ακραματικότητα, αλλά ποια είναι επί της ουσίας του θέματος και ποια δίνουν ουσιαστικές απαντήσεις. Αυτό είναι σημαντικό που μπορείτε να κάνετε για τον Ηλία. Λέμε όλα αυτά για το κοινωνικό και το οικονομικό κόστος. Να πω και ένα σχόλιο γενικότερο. Είναι μεγάλο και το κοινωνικό και δεν μετριέται, είπε ο Γιώργος Μπαρδάνης και έχει δίκιο, και το οικονομικό κόστος. Επειδή είμαστε ακόμα μια κοινωνία αλληλεγγύης, προσπαθούμε να είμαστε, να μείνουμε ακόμα μια κοινωνία αλληλεγγύης, με δεσμούς μεταξύ μας, με νιάξιμο ένας για τον άλλον. Θα έλεγα ότι αυτό οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πρέπει λοιπόν ως κοινωνία να επομισθούμε και το κόστος το οικονομικό και για την πρόληψη και για την απεξάρτηση και όχι μόνο για τη συντήρηση ή την υποκατάσταση που είναι φτηνότερα. Δεν λέω ότι αυτές οι λύσεις ή οι απαντήσεις πρέπει να εξαλειφθούν προς Θεού. Πρέπει να υπάρχουν στη φαρέτρα μας και αυτά, αλλά επειδή πολλές πολιτικές πια που σχεδιάζονται, δεν μιλάω για την Ελλάδα, και στην Ευρώπη και παγκοσμίως έχουν ως βασικό κριτήριο το λιγότερο κόστος. Νομίζω ότι εμείς πρέπει να κρατήσουμε την συνείδησή μας όρθια και να πούμε ότι αφού εμείς τα φτιάχνουμε, αυτά τα σκουπίδια που είπε το βίντεο, εμείς πρέπει και να τα ανακυκλώσουμε, εμείς πρέπει και να αξιοποιήσουμε τους ανθρώπους και τις δυνάμεις που είναι εκεί μέσα και επομένως να επομισθούμε σαν κοινωνία το κόστος, και το λέω αυτό γιατί αναγγέλθηκαν τα προγράμματα μεθαδόνης, να γίνουν τα προγράμματα μεθαδόνης, αλλά να γίνουν και περισσότερα στεγνά προγράμματα, να εξοπλιστούν και με στελέχη, να επεκταθούν και πάει λέγοντας. Και επίσης να επομισθούμε και το κόστος της πρόληψης. Ο δάσκαλος πολλών από εμάς, ο Γιώργος ο Βασιλείου, ψυχίατρος, έχει πει, νομίζω, ποιο είναι το κέριο. Και θα το πω με τη δική του φράση. Έχει πει ότι υπάρχουν πολλών ειδών εξαρτήσεις στη ζωή, αλλά μία είναι θανατηφόρος. Η εξάρτηση από μια ζωή χωρίς νόημα. Το ερώτημα είναι γιατί το χάσαμε αυτό το νόημα της ζωής ή πώς το χάνουν τα παιδιά και οι οικογένειες. Θα σας πω γιατί ήρθα στην εκπομπή και αυτό δεν θα είναι άσχετο με την απάντηση που θα προσπαθήσω να δώσω. Είχα πει όχι στην αρχή και μετά επανήλθα και είπα ναι.
Και είπανε καταρχήν γιατί το θέμα ήταν οικογένεια και εξάρτηση και έχω μια μικρή πείρα στην οικογένεια. Και ο δεύτερος λόγος ήταν ότι ήταν στην Ερτένα και ο τρίτος σημαντικός λόγος ήταν το πάνελ. Οι τρεις βασικοί συνομιλητές έχουν αφιερώσει μεγάλο μέρος της ζωής τους στην καταπολέμηση των ναρκωτικών και επειδή είναι φίλοι και τους εκτιμώ, αισθάνθηκα ότι δεν ήθελα να πω όχι. Θα μου πεις γιατί είχες δισταγμούς να έρθεις. Θα σας πω γιατί είχα δισταγμούς που είναι σχετικό, ξαναλέω, με την ερώτησή σας. Γιατί αναρωτιόμουν αν το να έρθω είναι ένα βήμα που σπρώχνει τα παιδιά μου στην εξάρτηση ή είναι κάτι που θα προλάβει τα παιδιά μου από την εξάρτηση. Γιατί το λέτε αυτό? Να σας πω γιατί το λέω. Γιατί αν εγώ στο σπίτι μου εκπροσωπώ κάποιες αξίες και το να έρθω εδώ σήμερα ήταν μια ευκαιρία να έχω μια δημόσια προβολή, να βγω στο γυαλί που έλεγε αυτός ο άνθρωπος, αυτό είναι κόντρα στις αξίες μου. Θα ήταν προδοσία των αξιών μου και επομένως είχα κάνει ήδη ένα μικρό βήμα στο να σπρώξω τα παιδιά μου να δουν ότι έχουν έναν πατέρα που άλλα λέει στο σπίτι και άλλα κάνει στη ζωή του.